Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε CD Masters και θα προσπαθήσουμε να κερδίσουμε την πίστα. Δεν ξέρω την πίστα ποια είναι, αλλά πάμε να δούμε ποια είναι. Όπως βλέπετε παιδιά, είναι 1:56. 1:56 το βράδυ κάνω βίντεο. Να φανταστείτε λίγο τι βίντεο κάνω για σας μόνο. Πάμε να δούμε. Εγώ δεν το θέλω αυτό. Φύγει από εδώ, από τη μέση. Πάμε να δούμε. Τι λέτε, τι όπλο λέτε να πάρω? Έχω 1530 ευρώ. Πάρω αυτό. Τι να πάρω αυτό? Πάρω αυτό. Το Revolut. Θα με δει κανένας με αυτό το πλουτά, πάρ' το. Ρε με ψάχνουνε ρε μαλάκες. Βλάκες. Όχι, τι έγινε? Μαλάκα. Βλάκα, ένας βλάκας, ένας βλάκας. Ένας βλάκας είσαι και εσύ και... Παιδιά, τα λέμε στο ασανσέρ. Παιδιά, ήρθα στο επόμενο όροφο και πάω να δούμε τι θα γίνει τώρα. Θα λέμε στην πόρτα που είναι εκεί πέρα. Παιδιά, τι ξεκλειδώσαμε και πάω να δούμε τι θα γίνει με αυτόν εκεί πέρα. Τους είναι πολύ δύσκολος παίκτης, πάω να δούμε. Ρε παιδιά, πάλι με ψάχνουνε. Παιδιά, ήρθαμε να πάμε λίγο νοσοκομείο. Πεθαίνουμε. Άμα το διαφημίσουμε. Θα λέμε μετά τη διαφήμιση. Ρε παιδιά, εγώ όπως σας έλεγα βαριέμαι καθόλου τις διαφημίσεις. Δεν βαριέμαι καθόλου ρε. Καθόλου. Παιδιά, τι λέτε να πάρω? Αυτό, το token, το dance ή το update? Τίποτα δεν θα πάρω. Άντε γεια. Παιδιά, έχουμε φτάσει στο επόμενο όροφο και πάμε προς την πόρτα, προς το ασανσέρ. Παιδιά, είμαστε πριν το ασανσέρ και έχω ξοδέψει σχεδόν τη μισή μου ζωή και πιο κάτω. Εδώ θέλω τη βοήθειά σας, γιατί είναι σχεδόν το boss εδώ πέρα και δεν μπορώ να κάνω σχεδόν τίποτα. Άντε γεια. Κάντε like για να πάρω δύναμη. Παιδιά, με πολύ δυσκολία τα κατάφερα. Και αυτό γιατί κάνετε like. Πάλι διαφημίσεις, άντε γεια. Παιδιά, τα λέμε στον boss, γιατί έχω πολύ δρόμο ακόμα. Παιδιά, είμαστε ένα πριν το τέλος. Πάμε. Μια αποστολή πριν το τέλος του boss. Πάμε. Παιδιά, να το boss. Πρέπει να το σκοτώσουμε. Πάμε να το σκοτώσουμε. Θα σας βάλω μετά όταν το σκοτώσουμε. 1, 2, 3. Ναι, τα καταφέραμε. Πάμε λίγο.